με τρώει, εκείνο που με σώζει, είναι που ονειρεύομαι σαν τον Καραγιόζη. Φίλους και εχθρούς στις μικρές μου πλάτες, όμορφα να σηκώνα σαν να ήταν εκτυπάτες. Λευκό μου συντονάκι, λάμπα μου τρελή, κι αγάπη τάχα μας φυσάει. Πάρε στη σκιά σου τούτο το παιδί, που δεν έχει απόψε πού να πάει, πού να πάει. Γεια σου πατέρα, γεια σου παιδί μου κολλητήρι. Έξω οι μαξαμένοι και μέσα οι πεινασμένοι. Όπα. Γεια σου πατέρα του Καβούρη, γεια σου παιδί μου, να ζήσουμε. Όπα, γεια σου ρε Παπάκο, όπα. Ρε μανούλα μου, βάου. Γεια σου Παπάκο! Όπα! Γεια σου πατέρα! Γεια σου άντρα της Μανούλα μας! Γεια σας ανήψια του θείου μου! Απόψε θα φάμε! Θα πιούμε! Και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Thank you, maestro. Merci, maestro μου, merci. Και η μύτη σου τουσί, Αύριο δεν σε πληρώνω, γιατί δεν έχω ούτε ψηλά, αλλά ούτε και χοντρά. Φίλοι μας αγαπημένοι, γεια σας και χαρά σας. Σας εύχομαι και από μένα χρόνια πολλά και καλή φώτιση και καλή μας χρονιά με υγεία. Αξιότιμες κυρίες, κύριοι, αγαπητό μας κοινό, καλησπέρα σας πέρα για πέρα. Σήμερα ο Θεός μας θα παρακολουθήσετε στο κανάλι μας μια ωραία και ξεκαρδιστική παράσταση «Ο Διαφεντιά μου» και τα Θεοφάνεια στην Κρήτη. Θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Θα γελάσει και στο παρδαλό «Τζατζίκι» θα έδα μέσα. Θα γελάτε από τα γέλια σας. Έλα να παραδώ τη μύτη σου. Πήγαινε μέσα μωρέ φουσούζι. Κάτσε να πάω τώρα μέσα, γιατί κάποιον ακούω και έρχεται. Και πριν πάω εγώ όμως μέσα, έχω να σας πω και μια ωραία ανακοίνωση. Αγαπητοί μας φίλοι, σας ενημερώνουμε ότι Κυριακή 1 του Φλεβάρι
θα πραγματοποιηθεί η καινούργια παράσταση. Goodbye. Για καθίστε εδώ ξυπόλυτο τάγμα. Τράβα παραδώ τη μύτη σου. Άψε. Όλο αυτό το πράγμα λες. Για καθίστε όλοι στο τραπέζι. Τι θα έχουμε ρε πατέρα. Έχουμε ωραίο πόλεμο. Δικάζος, σας καλωσορίζουμε στην ανανεωμένη μας έκθεση ειδών υγιεινής και πλακιδίων. Καλέ εσύ Παναγιά μου, κι αγιά μου φωτεινία. Πάμε μαέστρο, μπράβο. Βοηθήσε και εμένα καλέ που είμαι ορφανή. Καλέ δε με λυπάσαι, δε μας πλάθιζεσαι. Εγώ πόνο για σένα καλέ κι εσύ στολίζεσαι. Για να πάω εδώ στον Μπασά, να δω αν μου δώσει λίρες, γιατί ο καημένος με έστειλε να πάω κάτω στην αγορά να τα λαλήσω για τα ωραία θεοφάνεια. Για κάτσε να χτυπήσει εδώ. Κύριε Τεχήρ, διατάχτε Πασά μου, ηρέξω να εις ποιος ήρθε. Πηγαίνω Πασά μου. Καλώς τον Χαντζιαβάτη. Σας προσκυνάρχοντά μου, σας καλησπερίζω κύριε Τεχήρ. Σήκω επάνω Χαντζιαβάτη. Τι κάνετε κύριε Τεχήρ, πώς είστε, καλά είστε? Καλά είμαι Χαντζιαβάτη, δόξα τω Θεώ. Για σένα μιλάγαμε Χαντζιαβάτη, να δούμε πώς θα πας κάτω, πώς θα πήγες με το τελάλι. Τα πήγα καλά κύριε Τεχήρ, όλα καλά. Μπράβο σου Χαντζιαβάτη. Επίσης θέλω να πας να τελαλήσεις, γιατί ο Καραγιώζης θα κάνει την πρωτοχρονιά. Πού? Εδώ στην Παράγκα. Σε αυτήν εδώ λέτε? Βεβαίως Χαντζιαβάτη. Ήρθε πριν λίγο σε μας και μας είπε άμα θέλετε να πάμε στο πάρκο. Εγώ Χαντζιαβάτη είμαι πιστός και θέλω να πάω. Έλα μέσα να χαιρετήσεις και τον πολυχρονεμένο τον Μπασά. Έλα μέσα. Έλα μέσα Χαντζιαβάτη να σου δώσει και τα λεφτά. Μπασά μου. Καλώς τον κύριο Τεχήρ. Ποιον έχεις από πίσω σου? Εγώ είμαι Μπασά μου. Καλώς τον Χαντζιαβάτη. Για πέρασε εδώ Χαντζιαβάτη στο γραφείο να σε πληρώσω και να πας στο καλό. Για να πάω στον Περεγιώζη. Για να πάω στον Περεγιώζη βρε παιδιά. Πού να είναι αυτός μέσα να είναι, για κάτσε να χτυπήσω. Περεγιώζη βρε. Περεγιώζη.
Ποιος? Εγώ. Εγώ. Καλέ, εγώ είμαι ο φίλος ο Χαντζιαβάτης. Εσύ είσαι ρε Χαντατζάρη. Έλα ματάκια, έβγα. Έβγα. Φεύγα. Βρέλα είναι ανάγκη. Άμεν ανάγκη τράβα εδώ στο Σωτηρία. Βρε μεγάλη ανάγκη. Ρε Χαντατζάρη. Τι. Άμα είναι μεγάλη ανάγκη γιατί δεν πας στην τουαλέτα. Γιατί ήρθες εδώ χάμω να τα κάνεις έξω. Τρέχα. Τρέχω. Τρέχα. Τρέχω. Αχ, Παναγία μου. Κοίτα που κόλλησε η σκάλα, βρε του Καραγιώτη. Με τρομάρα να σου έρθει. Έλα έξω, βρε. Α, κοίτα δεν τον πέτυχα. Κάτσε να πάρω εδώ. Για φέρε εδώ ρε το ποτιστήρι ρε κοπρίτη. Ωραία Παναγία μου. Τι θα το κάνεις ρε πατέρα. Τρέχα, βρε Καραγιώτη. Τώρα τρέχω. Τρέχα. Τρέχω. Τρέχα. Τρέχω. Αχ, Παναγία μου, στην κεφάλα. Άι στην μεριά από εδώ κι εσύ. Πολύ πάνω από τη στήλη. Έλα έξω, βρε. Α, αυτό σημαίνει ότι το πέτυχα. Για κάτσε να πάω έξω. Τρία παιδιά. Όπα. Τρία παιδιά βολιωτικά. Μπράβο, Καραγιώτη. Τρία παιδιά βολιωτικά. Γεια σου Χαντατζάρη. Βρε, τι είναι αυτά εδώ. Αυτά εδώ λαϊκή αγορά. 1 € έχει το ποτιστήρι και η σκάλα έχει 5 €. Βρε, ματάκια μου. Έλα, Εσύ δεν είπες ότι θα κάνεις πάρκ. εννοείται. Κάτσε να πάρω αυτά εδώ. Έλα εδώ κυρία σκάλα. Σκάλα, κοίτα πήρα και τα δύο. Ουπαλάκια. Αντατζάρη, έλα να σου πω. Τι. Κάτσε να έρθω εγώ. Λοιπόν, θα σου κάνω μια ωραία έκπληξη. Ποια έκπληξη. Έκπληξη. Κλείς τα μάτια σου. Τα κλείνω. Κάτσε να πάω να αλλάξω μέσα. Πού είσαι ρε γυναίκα. Τι είναι καλέ. Για φέρε εδώ τις κριτικές. Πού τις βρήκες αυτές. Ποιες. Τις κριτικές τις φορεσιές. Α, μου τις έκανε δώρο. Ποιος. Εδώ το σύλλογο των κριτών. Α, σαν αερόκολο να κάνεις. Για κάτσε να πάω έξω. Άντε, βρε, να τα ανοίξω. Περίμενε ρε γουσούζι. Τα χρόνια της βρω. Τρομάρα να σου έρθει. Μου βγάλες δυο. Καραγιώτη. Έλα. Τι είναι αυτά που φοράς. Ποια. Αυτά εδώ. Αυτά είναι πόρτες για τις κριτικές. Φτούς. Μη φτύνεις μωρέ χρυσούζι. Είσαι και παντρεμένος. Βρε, Ναι. τι ωραία είναι αυτά. Σ' αρέσουνε ρε. Ναι, Λοιπόν, πήγαινε στην αγορά κάτω. ναι. Φώναξε Μπαρμπαγιώργο, Μορφωνιό, Σταύρακα να έρθουν να το γιορτάσουν. Μου είπε και Ποιος, ο Ταχύρ. θα σου πω. Απτύβαινε το ταξί και θέλει να έρθει κι αυτός. Όχι, βρε. Λοιπόν, πήγαινε και εγώ θα ετοιμάσω τα πράγματα. Άντε πήγαινε, Πάω, φεύγω, πάω, προχώρη. πάω. Κάβα μωρέ, όλο πας και πας. Α, δεν τα πάμε καλά. Δεν τα πάμε καλά. Κάτσε να πάω εγώ μέσα. Θα κάνουμε ένα ωραίο διαλυματάκι λίγο, αλλά 5 λεπτά διαλυματάκι. Ρε μπαντουλίτσα μου, 5 λεπτά διαλυματάκι. 5 λεπτά διάλειμμα. Να τακτοποιήσω εδώ τα πράγματα. Για κάτσε εδώ να τα τακτοποιήσω. Α, κάποιον ακούει και έρχεται, πρώτος πρώτος. Ποιος να είναι μωρέ.
Τι αμάν αμάν Βαγγελίστρα. Αμά Βαγγελίστρα μου. Να ζήσει ο κριτικός χορός. Τα σίδερα, τα σίδερα, τα σίδερα τους φόρεσα. Και στη στενή τους πάνε κι αν δεν βρεθούν τα λάχανα το ξύλο που τα πάνε. Αμά Βαγγελίστρα μου. Έφερε εδώ ο Χατζιαβάτος να πάω στον Καραγκιόζουα για την πρωτοχρονιά. Για κάτσε να βαρέσω μάγικα και ωραία. Και να βαράνε ζεμπέκικο ξέρω ποιος είναι. Τα βραχιόλια της Ροδού. Καλώς το Σταύρο. Γεια χαραντά, γεια χαραντή. 5 και 5-10 και άλλα 5-15. Τι γίνεσαι ρε Χάπη, καλά ρε κουνουπίδι. Ρε μάπα, να σε ρωτήσω, να με ρωτήσει. Τι είναι αυτό εδώ που φοράς εδώ. Αυτό εδώ είναι κριτικό σακάκι. Αμάν, αμούν. Αμάν Βαγγελίστρα. Έλα πάμε μέσα ρε. Χάπη, έλα πάμε μέσα ρε. Πάμε μέσα ρε σκουλικαντέρα. Άσε ρε Χάπη που με λες σκουλικαντέρα. Μην έρθω κοντά να σε εξηγήσω. Σάκος καθούδανε μωρέ καθούδανε. Άι πω, άι Μανώλη. Ένας αϊκός καθούδανε στον ήλιο και λαζόντανε μωρέ λαζόντανε. Ωραία Μανούλα μου ήρθε και ο Βλάχος. Γεια σου
νυχάκια του ανοίγω ποδαράκια του μωρέ ποδαράκια του. Γεια σου ρε Πάρμα, γεια σου και ρε Γιώργ. Νύχια μωρέ νύχια, νύχια μου και νυχάκια μου μωρέ νυχάκια μου. Όπα, ρε μαμούλα, στο χέρι μου. Νυχιά μου και νυχάκια μου και ποδαράκια μου μωρέ ποδαράκια μου. Αγιά σου ρε Ζουλινάκη. Άι Μανώλα. Άι Μανώλα μου. Άι για να πάω ρε στον τελικιάς. Που είστε στερεά. Ποιος είναι μωρέ και βαράει έτσι. Ένας κριτικός. Παγμούλη. Γεια σου Κυριακός. Τι κάνεις Μαξόμι μου, καλά είμαι εγώ. Καλά είμαι ρε Μπάρμπα. Μπολάρι είμαι ρε, απ' τη μέση και απάνω. Ρε Σιρήνου παιδί, να σε ρωτήσω. Τι είναι αυτά ρε, ποια, βρικένα αυτό που φοράς. Ποιο ρε, αυτό εδώ. Αυτό Μπάρμπα μου είναι μπότες κριτικές. Όχι Μανώλη, πού τις βρήκες ρε Ζαγάρ. Εγώ. Μεγάλη ιστορία. Έλα μέσα ρε Μπάρμπα, έλα έρχονται κι άλλοι. Ωραία Μανούλα. Για κάτσε ρε να δω που είναι ο Χατζατζάρης. Για κάτσε να δω με τη σκάλα έρχεται. Σκάλα, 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 σκάλα. Πού είσαι. Κάτσε να δω, να ποτίσω λίγο όξο. Για κάτσε εδώ ρε παιδιά. Να ποτίσω εδώ λίγο. Δεν έχει μέσα. Για κάτσε. Τι έπαθε μωρέ. Για να κάνω εδώ. Ήρθε στην κεφάλα μου. Για κάτσε λίγο. Έχει μέσα για να δω. Έλα. Δεν έχει μέσα. Άστα. Κάποιος άλλος έχετε να μην δει τώρα που φωτίζω. Από την πόρτα σου παίρνω. Εσύ με κάνεις follow και εγώ σε κάνω back. Για να πάω εδώ στον κύριο Κρεκιόζη να χτυπήσω εδώ την πόρτα. Ρε πατέρα, τι είναι ρε κοπρίτη, ποιος χτυπάει, ποιος βαράει την πόρτα. Για κάτσε να πάω να δω. Μανούλα μου. Κοίτα ένας ελέφαντας. Για κάτσε λίγο. Καλέ για σκύλο με περνάτε. Κουτάβι είσαι.
Άνθρωπος είναι. Άνθρωπος είσαι. Βεβαίως. Τι είναι αυτή εδώ λύρα. Ποια λύρα ρε βλάξ, αυτό είναι το μητάκι. Τι κάνει ο κύριος Κούρας Γκουντούρας Γκουρμουντούρας. Ρε βλάκα, αυτό είναι το μητάκι. Το χέρι σου μωρέ. Ανάτε εδώ είναι. Τι κάνετε κύριος, καλά είστε? Καλά είμαι. Καλή χρονιά να έχουμε. Καλή χρονιά ρε μορφωνιέ. Τι είναι αυτά που φορά? Αυτά που φορά ρε μορφωνιέ είναι κριτικές φορεσιές που φοράνε εδώ ο καλός μας ο σύλλογος. Μάμα μου πούντος. Είναι εδώ ρε. Εδώ. Είναι εδώ. Να έρθω μέσα, έλα μέσα, έλα. Πού να σε βάλω εσύ. Έλα εδώ. Έλα εδώ, πού να σε βάλω σένα εσύ. Πού να είναι ρε σου Χατζηδάκης, πονάζει ακόμη τον κόσμο. Για κάτσε να βγω έξω. Είναι εδώ. Είναι εδώ ρε. Έλα εδώ που κάθεσαι στη γωνία. Κάτσε πάνω να το χτυπήσω με το τέτοιο, έλα εδώ. Έλα εδώ. Θα σε χτυπήσω τώρα, έλα εδώ. Έλα εδώ ρε ζούγιο. Έλα εδώ ρε. Ας το βρει κρινιώσει το τέτοιο. Ποιο? Το ποτιστήρι σου, έλα εδώ βρε. Έλα εδώ ρε. Εσύ έλα εδώ. Βρε ζούδια. Πού ήσουν τόση ώρα? Έψαχνα τον Εβραίο. Ναι. Δεν ήρθε. Κρινιώσει δεν τον είδα. Ο Πασάς. Για να δω. Να ακούσουμε τη φωνή του. Να ακούσω. Δεν ακούγεται. Πήγαινε εσύ μέσα και θα ακούσω εγώ τώρα. Έλα εδώ. Έλα εδώ που δεν ακούς εσύ. Γυναίκα φέρω εδώ τη σκάλα. Τι να την κάνεις τη σκάλα? Τώρα θα δεις. Ρε μανουλίτσα μου, πού είσαι καλή μου σκάλα, έλα εδώ. Έλα εδώ κυρία σκάλα. Έλα εδώ που σε πήρα απ' την Κρήτη. Παλάκια. Για κάτσε να είναι εγώ. Κύριε Τεχύρ, Κατάχτε πασάμ. για να πάμε στον κύριο Περενιώση. Ωχ μανούλα μου. Έλα εδώ ρε, καλή μου σκάλα. Μανούλα. Σκάλα, σκάλα που είσαι μια καλή σκάλα. Ρε μανούλτσα μου. Ακούω και έρχεται ο Πασάς. Για να δούμε.
χτυπήσω εδώ στον Περινιώζη. Μήπως είναι εδώ μέσα ακόμα. Περινιώζη, Έλα. η πόρτα. Η πόρτα, της πόρτα, ο πόρτα. Βρε, η πόρτα βαράει. Εγώ τι να την κάνω, να την κλείσω. Τι λες βρε βρά. Μια αρκούδα. Το ζωολογικό κήπο ήρθε μωρέ. Και κάτσε να βόξω. Χαίρετε, Πασά μου. Καλώς σας βρέκα, κύριε Περινιώζη. Τι κάνετε, καλά είστε? Εγώ δόξα τω Θεώ, καλά είμαι. Ουαλάχ, τι είπατε? Ουαλάχ, τι έγινε? Τι είναι αυτά που φοράτε? Α, αυτά λέτε Πασά μου. Βεβαίως. Αυτά είναι κριτικές λύρες. Τι? Κριτικές φορεσίες. Ουαλάχ. Πολύ ωραία σου πάνε Περινιώζη. Μόνο εσύ ήρθες. Ο κύριος Στεχήρη ετοιμάζεται να έρθουν με τον Βελικέκα και με τον στρατιώτη. Μάλιστα. Ελάτε μέσα Πασά μου να το γιορτάσουμε. Ρε μανουλίτσα μου. Ρε Κρήτη που θα σου έρθουμε καμιά μέρα. Να. Βλέπω και έρχεται ο ταξής. Έλα Βελικέκα. Έλα να πάμε οι δυο μας. Πολύ αφού να πάμε οι δυο μας. Φάει τώρα που να πάμε. Έλα Βελικέκα, μην αργείς. Βοη. Ρε μανούλα μου γέμισε κόσμος. Κόσμος και κοσμάκης. Έτσι να φάω έξω. Ρε μανουλίτσα μου. Λοιπόν, κυρίες, κύριοι, αγαπητά μας παιδιά, παράστασή μας έλαβε τέλος. Πριν τελειώσουμε την παράσταση, μας έχουμε και μια καλή ανακοίνωση. Η κλήρωση που έγινε 31, ο νικητής θα το γράψουμε στον τίτλο. Γεια σας και χαρά σας από εδώ. Ρε μανούλα μου. Να τους είχα την τζένση. Έλα ρε χατετζάκι να χορέψουμε. Ρε μανούλα μου, γεια σας. Για σένα κόρη όμορφη πάμε να πάθουμε και τα καλά Χριστούγεννα για να σου ευχηθούμε. Φέρτε μας κρασί